Πώς μπορείς να κάνεις τους επιχειρηματίες, αντί να μιλούν για την οικονομική κρίση, να μιλούν για τις επιτυχίες των επιχειρήσεών τους? Δημιουργώντας το Cosmote Share Your Success. Μία εφαρμογή που στόχο είχε να προβάλλει τις ελληνικές επιχειρήσεις και τις ιστορίες επιτυχίας τους. Έχοντας ως έπαθλο διαφημιστική προβολή αξίας 20.000 ευρώ από την Cosmote, οι χρήστες κλήθηκαν απλά να καταθέσουν το success story τους. Τη συνέχεια ανέλαβε ο βασικός κριτής, το κοινό. Οι χρήστες με την ψήφο τους ξεχώρισαν τα 10 πιο αγαπημένα success stories και μια ειδική επιτροπή έκανε την τελική επιλογή των 3 μεγάλων νικητών. Τελικά, το Share Your Success έγραψε το δικό του success story με περισσότερους από 130.000 επισκέπτες. Μέσα σε 2 μήνες, πάνω από 1.000 επιχειρηματίες έγραψαν τις δικές τους ιστορίες, ακόμα περισσότεροι χρήστες τις μοιράστηκαν και το κοινό ανταποκρίθηκε με πάνω από 130.000 ψήφους. Οι 3 μεγάλοι νικητές πήραν την προβολή που τους άξιζε με μια διαφημιστική καμπάνια με καταχωρήσεις και banners από την Cosmote. Γιατί η επιτυχία είναι πιο μεγάλη όταν τη μοιράζεσαι.